Τι εννοούμε όταν χαρακτηρίζουμε ένα κόμικ καλοσχεδιασμένο? Η αισθητική του ίσως έρχεται πρώτη στο μυαλό, αφού είναι εκείνη που μπορεί να εγωιτεύσει με την πρώτη ματιά. Αν και προφανώς η αξία της δεν πρέπει να υποτιμάται, συχνά οδηγεί σε παρεξηγήσεις. Ας πάρουμε λόγου χάρη το From Hell των Alan Moore και Eddie Campbell. Εκτός συμφραζομένων, το σχέδιο του Campbell μπορεί να παρεξηγηθεί ως μια ασπρόμαυρη μουτζούρα, γεμάτη με άγαρμπες, πρόχειρες και δυσνόητες γραμμές. Ωστόσο, είναι αυτά ακριβώς τα στοιχεία που συμβάλλουν στη δημιουργία ατμόσφαιρας στην ιστορία και βυθίζουν το αναγνωστικό κοινό στον κόσμο του Βικτωριανού Λονδίνου, μετατρέποντας το σχεδιαστικό ύφος του Campbell σε ιδανικό τέρι για το απαιτητικό και πολυεπίπεδο σενάριο του Moore. Ένα άλλο, λιγότερο εμφανές και γι' αυτό πιο υποτιμημένο κριτήριο είναι οι αφηγηματικές αρετές ενός κόμικ. Ο τρόπος δηλαδή που αξιοποιεί τα βασικά εργαλεία της κομιξικής γλώσσας για να ξεδιπλώσει την ιστορία. Μερικές φορές η ομορφιά ενός κόμικ μπορεί να βρίσκεται σε κάτι τόσο δεδομένο όσο η δομή των πάνελ του, και ίσως δεν υπάρχει καλύτερο παράδειγμα γι' αυτό από το Hydra του Jesse Lonergan. Στα κόμιξ, η συνηθέστερη χρήση των πάνελ είναι η απεικόνιση του περάσματος του χρόνου. Το πρωτοποριακό που κάνει ο Lonergan είναι ότι εκτός από τη χρονική συσχέτιση ανάμεσα στα πάνελ, προσθέτει και τη χωρική, επιτρέποντας την ίδια σελίδα να διαβαστεί με δύο διαφορετικούς τρόπους. Ας δούμε για παράδειγμα αυτή τη σεκάνς. Από το στήσιμο των πάνελ διακρίνουμε πως η σελίδα είναι χωρισμένη σε δύο τμήματα. Το μεν με πολυάριθμα τετράγωνα πάνελ και το δε με το ένα και μοναδικό ορθογώνιο πάνελ. Το πρώτο τμήμα εξυπηρετεί τη χρονική αφήγηση. Αποτυπώνει ένα πλήθος ατόμων που περιμένει να ανακοινωθεί το αποτέλεσμα της κλήρωσης για την ανάδειξη του πιλότου του διαστημοπλοίου, και η σεκάνς ολοκληρώνεται με την απογείωση του διαστημοπλοίου, η οποία υπονοείται από τους καπνούς της τελευταίας σειράς. Να σημειωθεί εδώ πως είναι σε αυτή τη σελίδα που ο Lonergan μας συστήνει την πρωταγωνίστρια της ιστορίας, την οποία τοποθετεί κυρίως μέσα σε κυκλικά πάνελ. Αλλάζοντας μια τόσο μικρή λεπτομέρεια, όπως το σχήμα των καρέ, ο Lonergan καταφέρει να καθοδηγεί στο μάτι του κοινού ακριβώς την πληροφορία που τον ενδιαφέρει, στην προκειμένη περίπτωση την πρωταγωνίστρια, με άμεσο και απολύτως οπτικό τρόπο. Το δεύτερο τμήμα τώρα εξυπηρετεί τη χωρική αφήγηση, παρουσιάζοντας το διαστημόπλοιο λίγο μετά την απογείωσή του. Το κάθετο, μακρόστενο σχήμα του πάνελ υπογραμμίζει έξυπνα την ανωδική πορεία του διαστημοπλοίου. Ωστόσο, ακόμα πιο ενδιαφέρουσα είναι η αλληλεπίδραση ανάμεσα στα δύο τμήματα της σελίδας. Στην πρώτη τελευταία σειρά υπάρχουν δύο καρέ με άτομα του πλήθους που έχουν στραμμένο το βλέμμα τους προς τον ουρανό. Αν ακολουθήσουμε νοητά τη γραμμή που διαγράφει το βλέμμα τους, θα οδηγηθούμε στο εκτοξευμένο διαστημόπλοιο. Ξαφνικά, έχουμε αποκτήσει μια επιπλέον πληροφορία. Δεν γνωρίζουμε μόνο ότι το διαστημόπλοιο έχει εκτοξευθεί, αλλά έχουμε σχηματίσει και μια εικόνα για την υψομετρική διαφορά του σε σχέση με το πλήθος. Μάλιστα, το γεγονός ότι χρειάστηκε να στρέψουμε και εμείς το βλέμμα μας μετέτρεψε την ανάγνωση σε μια σύντομη βιωματική εμπειρία. Η δυτή λειτουργία της αφήγησης συναντάται και σε άλλα σημεία του κόμικ. Λόγου χάρη, σε αυτή τη σελίδα απεικονίζεται η προσγείωση της πρωταγωνίστριας και ενός άλλου πλάσματος σε δύο διαφορετικά σημεία του ίδιου πλανήτη. Ο κάθετος διαχωρισμός, ο οποίος επιτυγχάνεται χάρη στην χρωματική διαφοροποίηση, εξυπηρετεί την χρονική αφήγηση, δηλαδή την αποτύπωση της προσγείωσης. Στο μπλε τμήμα απεικονίζει το πλανήτη από το διάστημα, ενώ στο κίτρινο βρισκόμαστε πλέον στην επιφάνειά του. Ο οριζόντιος διαχωρισμός έχει ως σημείο αναφορά στην νοητή γραμμή που δημιουργούν τα μεσαία πάνελ που απεικονίζουν τον πλανήτη. Αυτή τη φορά δίνεται έμφαση στη χωρική αφήγηση, ώστε να γίνει κατανοητό πως η πρωταγωνίστρια και το μυστηριώδες πλάσμα προσγειώθηκαν στους αντιθετικούς πόλους του πλανήτη. Η μοναδική ικανότητα του Lonergan να αποτυπώνει τη χωρική διάσταση στις δυσδιάστατες σελίδες ενός κόμικ κορυφώνεται λίγο αργότερα, σε μια καταπληκτική σεκάνς κυνηγητού. Προσπαθώντας να γλιτώσει από κάποια απειλητικά πλασματάκια που την έχουν πάρει στο κατόπι, η πρωταγωνίστρια καλείται να περιπλανηθεί σε ένα τοπίο γεμάτο απότομες υψομετρικές διαφορές. Ο Lonergan έχει στήσει τα πάνελ με τέτοιον τρόπο ώστε, αν επιχειρήσουμε να διαβάσουμε τη σελίδα από αριστερά προς τα δεξιά και από πάνω προς τα κάτω, να μην γίνει κανένα απολύτως νόημα. Ανταυτού, πρέπει να αφαιθούμε στη ροή της αφήγησης και με οδηγό τις στρογγυλεμένες άκρες των πάνελ να περιπλανηθούμε στη σελίδα και την ασυνήθιστη πορεία των καρέ. Όταν κάνει κάποιο άλμα, το βλέμμα μας κινείται διαγώνια, όταν σκαρφαλώνει, ανυψώνεται και ούτω καθεξής, προσφέροντας μια αφήγηση σπάνιας αλληλεπίδρασης. Δεν χωράει αμφιβολία πως υπάρχουν αμέτρητα κόμιξ με δεξιοτεχνική οπτική αφήγηση και με συνθέσεις που προκαλούν θαυμασμό ήδη από την πρώτη ματιά. Το σχέδιο του Lonergan όμως ξεχωρίζει ακριβώς για τον αντίθετο λόγο. Η γοητεία του είναι σχεδόν αόρατη. Δεν την ενδιαφέρει να επιβληθεί στο χαρτί,
αλλά να προσφέρει μια αναγνωστική εμπειρία που δεν μοιάζει με καμία άλλη.